Καλώς ήρθατε κυρίες και κύριοι. Καλώς βρεθήκαμε στο απόψινό μας ραντεβού για να αποχαιρετήσουμε, λένε κάποιοι, το καλοκαίρι. Εγώ θέλω να χαιρετήσω και να υποδεχθώ την Εύη Σιδηροπούλου. Καλώς ήρθες, Εύη. Καλώς σας βρίσκω. Άννα μου, ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση και καλησπέρα σε όλες και όλους. Έχουμε έρθει για να ξενυχτήσουμε, γιατί αγαπάμε την Αθήνα. Έχουμε πετύχει ένα συνδυασμό εδώ πέρα ανθρώπων, όχι μόνο όλοι όσοι είμαστε επάνω στο Συντριβάνι, αλλά όλοι όσοι έχετε συγκεντρωθεί στην πλατεία Μαβίλη, που ο καθένας για το δικό του λόγο, με το δικό του τρόπο, με τους δικούς του ανθρώπους, τις δικές του μουσικές, τα δικά του ποτά, τα οποία αλλάζουν με το πέρασμα των χρόνων, έτσι αλλάζει και η Αθήνα μας, έχει αγαπήσει το κέντρο της πόλης. Αυτό το τραγούδι που επέλεξες για αρχή, τι έχει να πει για την Αθήνα από σένα? Θα το κρατάω. Μια και ήρθα στην Αθήνα το 2007 και είμαι πιο φρέσκια από τους υπόλοιπους, έχω συνδέσει το συγκεκριμένο κομμάτι με τη μετάβασή μου από μια άλλη πόλη στην Αθήνα, καθώς το πετύχαινα. Μισό λεπτό να αλλάξω το κομμάτι. Καθώς το πετύχαινα συνέχεια στο ραδιόφωνο, στο Best, στο οποίο και μετέπειτα δούλεψα. Και μου φέρνει στο μυαλό μία νοσταλγική εποχή με τον ενθουσιασμό για την εξερεύνηση και την ανακάλυψη μιας καινούργιας πόλης. Και επίσης το κομμάτι τυχαίνει να είναι και το πρώτο κομμάτι της πρώτης μου εκπομπής στον Best πίσω στο 2007. Δεν μας είπες από πού ήρθες? Από τη Θεσσαλονίκη. Μεγάλη αναμέτρηση. Αρκετά μεγάλη θα έλεγα. Θέλω να καλωσορίσω όμως κοντά μας, θα μου επιτρέψετε, γιατί έχω μία αδυναμία και γι' αυτό κάθεται και δίπλα μου. Κύριε Τζούμα, πώς είστε? Τι ωραία. Διαλύθηκα. Το ξέρετε ότι πριν ανακοινώσουμε το όνομά σας, αλλά και όταν το ανακοινώσαμε, με όποιον συζητούσαμε το θέμα των διαλόγων του Αυγούστου και ακούγανε Κωνσταντίνος Τζούμας, όλοι, όχι σχεδόν όλοι, έλεγαν ότι είστε ταυτόσιμοι. Με την Αθήνα και με τον Αύγουστο στην Αθήνα. Δεν είμαι μόνος, κι άλλοι τελευταία στην Αθήνα έχουν βάλει τα χέρια τους και οι φορολογικές, ξέρεις. Αλλά τα τελευταία χρόνια διαπιστώνω πολλοί κόσμος βαρέθηκε τα σουρταφέρτα στα νησιά και μένουν στην Αθήνα, άλλοι για να την αποθανατήσουν την Πανεπιστημίου που δεν έχει κάνει μια κίνηση που δεν είναι αλήθεια, γιατί η Αθήνα τελικά είναι προορισμός και έχει πάρα πολύ κόσμο. Τα τελευταία 3 χρόνια που κι εγώ έχω μείνει λόγω περικοπών. Εντάξει, μια χαρά είναι. Δεν κυκλοφορείτε σε όλη την Αθήνα όμως. Όχι, όχι. Τώρα, άμα αρχίσουμε όλη την Αθήνα, μιλάμε για εξερευνητικό έργο. Δεν έχω διάθεση. Οι εξερευνήσεις γίνανε άλλες εποχές που κολλάγανε και με την εφηβεία. Ξέρεις, τις πτήσεις τότε, το γλυκό πουλί της Νιώτης τότε, αυτό. Τότε γίνανε διάφορες εξερευνήσεις, τώρα όχι. Τώρα είναι στις κερκίδες και παρατηρώ τα δρόμενα. Αυτό, ωραία είναι. Όλα τα δρόμενα είναι ωραία. Όχι όλα, όχι όλα. Θα μιλήσουμε μετά γι' αυτά. Εννοείται, βεβαίως. Θα μου επιτρέψετε να πάω στην κυρία Εύα Θεοτοκάτου. Καλώς ήρθες. Καλώς σας βρήκα. Τι μεγάλη και ωραία παρέα είστε εδώ. Έχεις ιστορίες από την Αθήνα? Είμαι γέννημα θρέμα της Αθήνας. Κέντρο. Όχι, όχι. Στην Ηλιούπολη μεγάλωσα. Μετά πήγα πιο νότια. Αλλά έβγαινα πάρα πολύ στο κέντρο. Εδώ ήταν όλα όσα ήθελα να μάθω. Εδώ ήταν οι μουσικές που με καλούσαν, που τελικά αποδείχτηκε ότι καλά με καλούσαν, γιατί έγινε η δουλειά της ζωής μου. Είμαι ραδιοφωνική παραγωγός, ασχολούμαι με τη μουσική από πολλές, έτσι, πώς θα το πω, από πολλούς δρόμους. Και πάντα σημείο αναφοράς ήταν η Αθήνα. Μάλιστα θυμάμαι μια περίοδο που είχα αποφασίσει ότι πρέπει να αναδείξω και άλλες πόλεις, έτσι, να μιλήσω στις εκπομπές μου για άλλα φεστιβάλ κτλ. Το έκανα λίγο και τελικά πάλι κατέληξα στην Αθήνα. Όπως είπες, λίγο. Λοιπόν, τι κάνετε κύριε Βαδά? Καλά είμαι. Είμαι στην έδρα μου. Έχω μεγάλη
μεγαλώσει εδώ. Έχω περάσει τα πιο ωραία μου βράδια τα τελευταία 25 χρόνια και πάντα στη Μαβίλη είναι σαν να είμαι στο σπίτι μου. Μένετε κοντά στην περιοχή? Έμενα για πολλά χρόνια κοντά στην περιοχή και ήταν και μάλιστα ένα μέρος που η μητέρα μου, που ήταν παιδί του rock and roll, συμμετείχε σε μερικά από τα πρώτα rock and roll party τότε, που γίνονταν εδώ και εδώ Ριλαίου 14, αλλά και σε άλλες γωνιές μοιημένων. Για πολλά χρόνια έμενα πολύ δίπλα, οπότε ήμουν κάθε βράδυ εδώ. Τα τελευταία χρόνια που δεν μένω κοντά, είναι ένα ασφαλές και μόνιμο πέρασμα. Την αναμενόμενη ερώτηση θα σας την κάνω αργότερα, στη συνέχεια. Γιατί πραγματικά το συζητούσαμε το πρωί και θα πάω να τους συναντήσω, τον Παναγιώτη Μένεγο και τον Σταύρο Διοσκουρίδη. Λέγαμε ότι το κέντρο, εντάξει, είναι πάντα αγαπημένο, έχει φανατικό κόσμο. Μην με κοιτάς έτσι, αυτά λέγαμε το πρωί. Δεν κοιμόσουνα. Λέγαμε λοιπόν ότι το κέντρο έχει πάρα πολύ αγαπημένο κόσμο, έχει φανατικό κόσμο, έχει αλλάξει πάρα πολύ. Τα παιδιά είπαν ότι εμείς μεγαλώνουμε, εγώ τους είπα ότι αυτό δεν το δέχομαι, ότι έρχονται, λέει, τώρα οι σημερινοί 20άριδες, θα τα πούνε μόνοι τους όμως, και ότι γι' αυτό μας φαίνονται διαφορετικά τα πράγματα, αλλά πολλές γειτονιές έχουν αντέξει στις αλλαγές. Η πλατεία Μαβίλη είναι ένα σημείο που έχει αντέξει, έχει αλλάξει όμως. Ναι, έχει αλλάξει. Πολλά πράγματα έχουν αλλάξει και σημεία αναφοράς της και κόσμος πάει και έρχεται, αλλά η Μαβίλη με κάποιο τρόπο καταφέρνει, δεν ξέρω πώς το καταφέρνει αυτό, να ενσαρκώνει πολύ το στίχο και τη φράση ότι όλα αλλάζουν για να μένουν ίδια. Το καταφέρνει. Εμένα μου λείπουν βέβαια εμβληματικές φυσιογνωμίες από το παρελθόν. Χαίρομαι που βλέπω πάντα φωτεινό το Λόρας, αλλά ο Νίκος Λόρας, ο οποίος το είπε και το έκανε, θα σας τα πω πιο μετά, ευτυχώς είναι ακόμη γερός, δεν είναι από το 2006 και μετά εδώ, που ήταν για πολλά χρόνια εμβληματικός, το Μπρίκι που δημιούργησε μια νέα κατάσταση, το MG, φυσιογνωμίες φίλων και ανθρώπων. Τελευταία ο Γιώργος Κούρτης έφυγε, που ήταν ένας άνθρωπος πολύ ταυτισμένος με τη Μαβίλη, μαζί με τον Μπάμπη Τσικληρόπουλο. Έρχεται όμως συνέχεια καινούριο κύτταρο, οι μουσικές αλλάζουν, δεν είναι αυτές που ήταν. Ο Λόρας δεν είχε μουσική ποτέ, ξαφνικά έχει. Είναι ωραίο αυτό, νιώθεις πάντα ότι κάτι συμβαίνει. Έρχομαι σε λίγο για να μιλήσουμε και για τη δική σας έμπνευση με αυτό το γνωστό άσμα, μέχρι να καθίσω κι εγώ. Ελάτε, πάρτε ένα μικρόφωνο τώρα εσείς. Έχω την άνεση. Ανοιχτό είναι. Ανοιχτό. Επιβεβαιώνω. Τι κάνετε, Παναγιώτη Μένεγε και Σταύρο Διοσκουρίδη? Πολύ καλά. Ευχαριστούμε που μας καλέσατε. Ευχαριστούμε που μιλήσαμε και το πρωί. Ευχαριστούμε που ξαναβρισκόμαστε εδώ. Είναι φοβερό ότι έχουμε κάτσει παντού στην πλατεία Μαβίλη. Πάνω στο Συντριβάνι δεν είχαμε ξανακάτσει. Δηλαδή, το ζήσαμε και αυτό, από εδώ, από εκεί, στα καφέ, στα γρασίδια, στα δέντρα, πάνω στο Συντριβάνι. Σαν την Ομόνια το 87 στο Ευρωμπάσκετ. Θα μπούμε μέσα μετά να πανηγυρίσουμε. Μέρες που είναι μπορούμε να μπούμε, ναι, να κάνουμε και μια βουτιά. Γιατί μας φωνάξατε ακριβώς, εμείς πρωί ξυπνάμε. Δεν έχουμε καμία. Το βράδυ που κυκλοφορείτε. Τέτοια ώρα πρώτη φορά είμαι έξω. Τόσος κόσμος, μα τι γίνεται αυτή η Αθήνα, βγαίνουν όλοι έξω, πού είναι η κρίση. Τι είναι όλα αυτά τα πράγματα. Τι έπαθε. Ξέρω, εγώ δεν τον αναγνωρίζω. Κατά τη γνώμη σου. Τον είχα αφήσει σε λίγο καλύτερη κατάσταση. Εντάξει. Μας είχες αφήσει που ήμασταν και μαζί και συνεργαζόμασταν στην πρώτη ραδιοφωνική μας στέκη που ήμασταν βραδινοί. Τώρα γίναμε κι εμείς σοβαροί άνθρωποι, όριμοι, ξυπνάμε πρωί και ξυπνάει και ο κόσμος μαζί μας. Δεν ξενυχτάτε δηλαδή πια? Με μέτρο. Αν μέτρον άριστο. Ξέρετε, μετά από κάποια ώρα, θες να βρίσκεις και κάποιον της ηλικίας σου έξω. Δηλαδή φτάνει 3, εντάξει, έχουμε 4, 5. Ποιο θα μιλήσεις. Υπάρχει αυτό το generation gap που λένε. Αλλά τέλος πάντων, μην μιλάμε μόνο για ότι έχουμε μεγαλώσει. Νομίζω η Αθήνα και το βράδυ είναι. Όχι, σκεφτόμουν διάφορα λυπικολυρικά να πω, η νύχτα, τα βράδια. Αθήνα, μια πόλη που δεν κοιμάται ποτέ και αυτά. Όποιος νύχτα περπατεί και διάφορα άλλα τέτοια ζητήματα. Απλώς νομίζω ότι έχουμε ένα χαρακτηριστικό που μας οδηγεί να είμαστε πιο αργοί από τους άλλους. Έχουμε πολύ καλό καιρό. Ναι. Οπότε όλα τα κάνουμε πιο αργά. Και η Αθήνα είναι ο υπαίθριος της βίος, είναι οι πλατείες της. Εκεί έχουμε μεγαλώσει, εκεί έχουμε ξενυχτήσει, εκεί έχουμε
κάνει διάφορα πράγματα για τα οποία είτε δεν τα θυμόμασταν είτε τρεπόμασταν τις επόμενες μέρες. Και η πλατεία Μαβίλη είναι μία από τις πιο εμβληματικές, έτσι δεν είναι? Θέλω όσοι βρίσκεστε εδώ, από όσους μάλλον βρίσκεστε στην πλατεία, να σηκώσετε χέρι όσοι δεν έχετε φάει βρώμικο από την καντίνα. Επίσης, Μην μπερδεύεστε. γιατί δεν είναι τα σάντουιτς μας, γιατί δεν είναι μπροστά? Μετά, ρε παιδί μου, δεν είναι νωρίς ακόμα. Αυτός μεγάλωσε πιο γρήγορα από σένα. Ποιος δεν έχει φάει βρώμικο? Δεν έχεις φάει βρώμικο? Όχι, αν πω ότι δεν έχω φάει βρώμικο, θα μου παραγγείλετε ένα? Σας παραγγείλουμε έτσι κι αλλιώς, σε παρακαλώ πάρα πολύ. Κύριε Οικονομίδη, από όποια γειτονιά κι αν ερχόμαστε, όπου κι αν έχουμε ξενυχτήσει, ό,τι ώρα και να είναι, σε εσάς καταλήγουμε εδώ. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Είναι μια περιπέτεια, μια ιστορία 30 χρόνων. Ξεκινήσαμε το 89 με ένα καροτσάκι μικρό και μετά έγινε καντίνα, αυτοκινούμενη και τώρα έγινε εντυχισμένη τα τελευταία 5 χρόνια. Αυτό θα το πιάσουμε στη συνέχεια της συζήτησης. Μας απασχόλησε και μας προβλημάτισε σοβαρά όσους βρίσκαμε λύση εκείνες τις δύσκολες ώρες της πείνας με το πολύ αλκοόλ που βοηθούσατε λίγο έτσι στον οργανισμό μας να έρθουν τα πάνω κάτω. Αλλά έχετε σίγουρα να μοιραστείτε πάρα πολλά μαζί μας. Μας έχετε δει σε άθλιες καταστάσεις. Αλήθεια είναι. Αλήθεια. Χαίρομαι που το επιβεβαιώνετε. Πρώτη διάλογη είναι ο Αύγουστος που μας βρίσκει στην πλατεία Μαβίλη. Προφανώς πρέπει εκτός από όλους και όλες που βρίσκεστε σήμερα εδώ να καλωσορίσω και όλους όσοι μας παρακολουθείτε μέσω live streaming από το snf.org. Κάθετος live. Πρέπει να πω ότι μπορείτε να στέλνετε τα ερωτήματά σας παραδοσιακά, έτσι όπως ξέρετε, διαδικτυακά εννοώ, γιατί όποιος θέλει από όλους σας μπορεί ανά πάσα ώρα και στιγμή να μιλήσει, να ρωτήσει, να τοποθετηθεί, να μοιραστεί μαζί μας την άποψή του. Όσοι θέλετε να το κάνετε διαδικτυακά μέσω της πλατφόρμας μας, snf.org, κάθετος dialogues, εκεί μας στέλνετε τις ερωτήσεις σας, τα δικά σας μηνύματα και βέβαια στα social media ανεβάζετε ό,τι θέλετε, σχόλια, φωτογραφίες. Το hashtag μας είναι το Freedom of Speech που βλέπετε και φυσικά, όπως πολύ καλά γνωρίζετε, το SNF Dialogues. Και για πες, ήρθες το 2007 από τη Θεσσαλονίκη στην Αθήνα. Δεν είναι ανοιχτό το μικρόφωνο σου. Την πρώτη φορά που έπαιξες σε μαγαζί, τη θυμάσαι? Έχω την εντύπωση πως ναι. Τις ξεχνάς πρώτες φορές? Τι εννοείς έχεις την εντύπωση πως ναι? Περιμένω θα μου πεις ότι σίγουρα ναι. Αστειεύομαι, τι θυμάμαι. Δεν έχω. Και τι θυμάσαι? Μαζί, να το μοιραστούμε. Θυμάμαι ότι είχα πάρα πολύ άγχος, βέβαια, πώς γίνεται διαφορετικά. Ότι είχε πάρα πολύ κόσμο, ήταν σε μαγαζί στο Κολονάκι. Υπάρχει ακόμα? Είναι ανοιχτό? Είναι ανοιχτό, αλλά πλέον παίζει άλλο μουσικό είδος. Ήταν βράδυ Τρίτης. Σε ποιο δρόμο? Στη Σκουφά. Ένα γωνιακό? Δίπλα στη γωνία. Νομίζω ότι με έχεις καταλάβει. Ναι, το κρατάς και μας λες. Έπαιξα από τότε και άλλες φορές στο ίδιο μαγαζί. Νομίζω ότι οι βραδιές στο συγκεκριμένο μαγαζί είχαν πολύ μεγάλη επιτυχία, όχι μόνο με εμένα, γενικά με τους DJs. Αυτά. Τι έβλεπες στον κόσμο? Μπορείς να πεις ότι χαρακτηρίζεις εκείνα τα χρόνια τη νύχτα της Αθήνας από κάποιο συγκεκριμένο είδος κόσμου, από κάποιες συγκεκριμένες περιοχές και γειτονιές, από κάποιο συγκεκριμένο είδος μουσικής? Η πρώτη εικόνα που είχες με τη νύχτα της Αθήνας, με τι ταυτίζεται? Ότι ο κόσμος διασκέδαζε το 2007 πιο ανέμελα από ό,τι τις χρόνιες που ακολούθησαν. Χόρευαν τότε? Χόρευαν, χαμογελούσαν περισσότερο, έπιναν παραπάνω σίγουρα. Μετά ήρθε και αυτό το 24% και περιορίστηκαν όλα. Ναι, μετά μπήκαμε στην οικονομική κρίση και η νύχτα συρρικνώθηκε, δυστυχώς. Τι σου λείπει? Το ανέμελο. Αλλά βέβαια και εμείς μεγαλώνουμε, οπότε Άντε δεν ξέρω. Εντάξει. Λοιπόν, να το καταρρύψουμε λίγο αυτό το μύθο. Δουλεύει το δικό σας μικρόφωνο?
Ότι μεγαλώνουμε, λέει, και γι' αυτό μας μεγαλώνουμε, φαίνονται διαφορετικά τα μεγαλώνουμε. πράγματα. Γι' αυτό δεν μπορούμε να διασκεδάζουμε, επειδή μεγαλώνουμε. Πριν από μερικά χρόνια όλοι αυτοί, ας πούμε, θα ήταν λιώμα από αλκοόλια και ναρκωτικά. Τώρα είναι με φαρμακευτική αγωγή, τι πριν. Βέβαια, έτσι. Περνάει ο καιρός και κρατάς αποστάσεις, αυτά. Εντάξει, περνάει και η ώρα και ενώ ήρθαμε με μια κοριτσίστικη φρεσκάδα, τώρα λιώνει το μακιγιάζ και θα φύγουμε μουράκλες σε λίγο από εδώ πέρα. Λοιπόν, σε παρακαλώ να επιταχύνεις τη διαδικασία. Ποια μουσική θα βάζατε δίπλα στην Αθήνα? Πού, εδώ? Στην Αθήνα, γενικά, όταν ακούτε Αθήνα. Τώρα εγώ μεγάλωσα με μουσικές, ας πούμε, αυτές που ήταν τώρα ο Bowie, οι Talking Heads, οι Stones, αυτό. Δεν είναι καμιά ιδιαίτερη μουσική. Ο Χατζηδάκης μου έλεγε κάποτε τι μουσική ακούς όταν είσαστε νέοι, στο Πασαλιμάνι με την παρέα σου. Και του λέω, ακούγαμε ροκ, jazz, συμφωνικές. Ωραίο γούστο, λέει. Εμάς καθόλου? Λέω, όχι. Γιατί? Θέλετε, του λέω, ειλικρινή απάντηση. Τη δική σας μουσική τη θεωρούσαμε λιγμική και κοριτσίστικη. Και μου είπε ο Μάνος, το εκλαμβάνω ως κοπλιμάν. Ωραίο, ωραίος. Αυτό. Οπότε δεν, αλλού. Η μουσική που θα ταυτίζατε σήμερα την Αθήνα? Καμιά ηλεκτρονική. Καμιά ηλεκτρονική παρτιτούρα. Δεν σας αρέσει πολύ η ηλεκτρονική μουσική? Όχι, μ' αρέσει. Πώς δεν μ' αρέσει? Ο Βαγγέλης Παπαθανασίου μια χαρά είναι. Αυτά που έχει κάνει τα soundtrack για τις ταινίες είναι υπέροχα. Και τώρα έμαθα ότι η μουσική του για το Fred που παίχτηκε τις προάλλες στην Επίδαυρο, σε χορογραφία Μάλιφαν και κουστούμια της Κατράτζου, ήταν πολύ εντυπωσιακό. Πώς γίνονται πράγματα, δεν είναι θέμα. Το ότι δεν παρακολουθώ κάποιος από εμάς το τι γίνεται δεν σημαίνει ότι δεν γίνονται. Και γράφουνε και γυρίζονται ταινίες και στο θέατρο γίνεται της τρελής και κυρίως μουσικές, καταπληκτικές μουσικές. Εμείς δεν τα παρακολουθούμε γιατί είμαστε αλλού. Πάντα αλλού είμαστε έτσι κι αλλιώς, οπότε δεν περιμένεις και καμιά απάντηση της προκοπής δηλαδή. Θέλω να καλέσω και την Εύη να έρθει να καθίσει σιγά σιγά εδώ μαζί μας. Ναι, μπορούμε να την κλείσουμε τη μουσική για λίγο. Ναι. Πολύ ωραίο κομμάτι, αλλά όλα τα κομμάτια είναι πολύ ωραία, Εύη. Ειδικά της, τι να κάνω. Έχω πολλά βράδια ξενυχτήσει με την Εύη Σιδηροπούλου. Συγγνώμη, δεν μπορώ να το κρύψω αυτό. Εύα, εσύ, επειδή θέλω να δούμε λίγο και τις προσωπικές εμπειρίες του καθενός, μας είπες ότι δεν έμενες ποτέ στο κέντρο, αλλά σε κέρδιζε το κέντρο, γιατί έβρισκες όλα τα πράγματα που σε ενδιαφέρουν στο κέντρο. Και όσες φορές προσπάθησες να προβάλλεις και άλλες περιοχές, που προφανώς υπάρχουν και άλλες περιοχές και αξιόλογες κτλ., είναι όμως σαν να συμφωνούμε όλοι μας ότι έχει μια μαγεία το κέντρο της Αθήνας. Και όσο κι αν έχασε και όσο κι αν έκανε αρκετούς να φοβηθούν ή να κλειστούν περισσότερο στον εαυτό τους αυτά τα λεγόμενα, τα περίφημα χρόνια της κρίσης, τη διατήρησε νομίζω αυτή τη μαγεία. Καταρχήν να πω ότι τώρα που το ανακαλώ, έχω μείνει και 8 μήνες στα Εξάρχεια. Δεν θα το αναλύσω, αλλά το κέντρο και η Αθήνα είναι πολύ μεγάλη. Το ότι το που μένεις, κάποια φορά δεν έχει καμία σημασία. Γιατί εκεί που μένεις μπορεί να μην βγαίνεις και βγαίνεις κάπου αλλού. Και αυτό είναι στάνταρ. Σε πολύ κόσμο συμβαίνει, συνέβαινε και σε μένα. Το κέντρο ήταν αυτό το οποίο πάντα γύριζες για να μπορέσεις να είσαι στην καρδιά των πραγμάτων, των πολιτιστικών δρόμενων, των μουσικών. Εκεί θα έβρισκες τι έπαιζε εκείνη την εποχή που έψαχνες. Εκεί μυρίζεις, γυρίζεις, μαθαίνεις και ζεις. Τώρα όλο το υπόλοιπο έχει να κάνει και με τις παρέες. Δεν πρόβαλα ποτέ καμία περιοχή, δεν σου κρύβω. Έχω ερωτηθεί κατά καιρούς για το πού μένω και να αναδείξουμε τις γειτονιές μας και έτσι όλα αυτά τα ωραία άρθρα. Αλλά μιας και μιλάμε και είμαστε στο κέντρο, ας το τιμήσουμε. Ομολογώ ότι έχω περάσει άπειρες ώρες στην Αθήνα, στους κινηματογράφους, στα θέατρα της. Πέρσι στις δείκτες πρεμιέρας είχα συναντήσει φυσικά και τον Κωνσταντίνο και όχι μόνο. Είναι ωραίο να ζεις σε μία πόλη που ξέρεις ότι ακτινοβολεί ζωή, ότι έρχονται για να την επισκεφθούν από την άκρη του κόσμου και, εν πάση περιπτώσει, θα συμφωνήσω επίσης με τον Κωνσταντίνο ότι υπάρχουν άπειρες μουσικές, ότι όσο και να μεγαλώνεις αυτή η αίσθηση ότι υπάρχουν πάντα μουσικές, νέοι καλλιτέχνες, που πλέον δεν ξέρεις, εγώ που ψάχνω μουσικές, δεν ξέρεις
Παλιότερα ξέραμε 2-3 site, κάποιες δισκογραφικές. Τώρα πια όλο αυτό το πράγμα έχει γιγαντωθεί με τις μουσικές να σου έρχονται από παντού και εσύ απλώς να είσαι εκπαιδευμένος, να τις αναγνωρίζεις και να προσπαθείς να μην τις χάνεις. Όλο αυτό εγώ το βρίσκω πολύ συναρπαστικό και σε κρατάει και νέο. Όσο και να μεγαλώνεις δηλαδή. Άμα είσαι συνέχεια στη τζίτα που λένε, σε εγρήγορση, δεν μπορείς παρά να σε συνεπάρει λίγο ο ρυθμός της εποχής. Πολλά είπα. Τι άλλο να πω. Τι να πεις, 4 παρά φαντάζομαι έχεις βρεθεί στην πλατεία Μαβίλη, κάπου στο βέβαια. Μπορούμε λίγο να το βάλουμε αυτό το τραγούδι, γιατί μας έχει, έτσι, έχει τον καθένα στιγματίσει σε διαφορετική ηλικία. Μπορούμε να το ακούσουμε. Πείτε μας, κύριε Λιβαδά, γιατί ο κύριος Λιβαδάς είναι ο συνθέτης, ο στιχουργός και του τραγουδιού. συνδημιουργός με τον Γιώργο Δημητριάδη. Θέλω να μου πείτε πραγματικά τι σας ενέπνευσε, πώς γεννήθηκε αυτό το τραγούδι. Τι να σας πω, ψέματα, ήταν το 1994 ένα βράδυ που βρέθηκα στο Flower και όντως είδα κάποια μετά από χρόνια. Είναι ακριβώς ό,τι έγραψα. Είναι μια αυτόματη γραφή στις χαρτοπετσέτες του Flower. Αυτό ακούγεται τώρα. Πείτε μας λίγο, περισσότερες λεπτομέρειες. Καταρχάς, τι να πρωτοσκεφτώ. Πρώτα απ' όλα είμαι δίπλα στον κύριο Οικονομίδη Της εδώ. μιλήσατε, πήγατε να φάτε μαζί βρώμικο. Όχι, όπως λέω στην αρχή που δεν το ακούσαμε, Ναι. ήταν με κάποιον άλλον πια, Και? μετά από χρόνια. Τίποτα, απλά τους παραμόνευσα, ήταν ένα ενσταντανέ αυτό. Το έμαθε ποτέ αυτό το τραγούδι ότι το γράψατε για εκείνη. Επειδή ξέρετε ότι το γυναικείο ένστικτο είναι σατανικό, Είναι. το είχε καταλάβει χωρίς να έχουμε μιλήσει και μου το επιβεβαίωσε κάποια χρόνια μετά. Ως συμβαίνει συνήθως. Ναι. Ήταν πάντως μια στιγμή, ένα στιγμιότυπο της πόλης και μάλλον γι' αυτό είχε πολύ γούστο. Αγαπούσα και εγώ αυτές τις μουσικές, όπως και ο Γιώργος Δημητριάδης, που είναι ένα πολύ σημαντικό πρόσωπο του ηλεκτρικού τραγουδιού της Θεσσαλονίκης, που κάναμε το τραγούδι μαζί. Στην ηχογράφηση συμμετέχουν και κάποιοι αγαπημένοι μουσικοί που ο Γιώργος έπαιζε μαζί τους, από τους απροσάρμοστους του Παύλου Σιδηρόπουλου. Είναι ο Αλέκος Αράπης, είναι ο Οδυσσέας Γαλανάκης. Όλα αυτά συνηγόρησαν στο να έχει αυτό τον ήχο, αυτό το γούστο. Είναι λεπτομέρειες η δουλειά μας. Σίγουρα πάντως, μέσα στην καρδιά του υπάρχει οπωσδήποτε, και αυτό είναι κάτι που μου λείπει, χωρίς να λέω ότι δεν έχει αντικατασταθεί επάξια και σπουδαία, η εμβληματική καντίνα. Και ευχαριστώ κιόλας, γιατί έχω καιρό να τους δω το Ποπαγκάντα και τους φίλους μου, γιατί την τελευταία νύχτα που ήταν η καντίνα εδώ, μπόρεσα να φωτογραφηθώ μέσα σε αυτήν σαν φάντασμα, στην άδεια καντίνα, όπου είδα τη ζωή μου κινηματογραφική ταινία, και να ζήσω αυτή την απίστευτη εμπειρία, ας πούμε, εν ονόματι και του Γιώργου και μένα, που δεν θα την ξεχάσω ποτέ. Ο Μπάμπης, που δεν είναι εδώ, το έτερον ήμιση του κυρίου Οικονομίδη, μου είχε πει πριν 5-6 χρόνια ότι εντάξει, κοίτα, καλλιτέχνη, φτάνει πια με αυτό. Το χορτάσαμε, τρώγατε βρώμικο, τώρα πια έχουμε βάλει και κρέπες, έχουμε βάλει κοτομπουκές, μπορείς να γράψεις το sequel. Που είναι κάτι που το σκέφτομαι, γιατί έτσι κι αλλιώς είμαι δέσμιός τους, είμαι εξαρτημένος, είμαι βράδυ παραβράδυ εκεί. Εντάξει, δεν θέλω τώρα εγώ να σας χαλάσω το μενού, ούτε θέλω να είμαι άδικη και στα υπόλοιπα μαγαζιά, γιατί και άλλα μαγαζιά έχουν αντέξει εδώ στην πλατεία. Αλλά τώρα, κύριε Οικονομίδη, ποια κρέπα μπροστά στο βρώμικο που έχετε, συγγνώμη κιόλας. Εντάξει, το βρώμικο είναι η βάση μας. Από εκεί και πέρα το μεγαλώσαμε, βάλαμε και κάτι περισσότερο. Ο κόσμος το θέλει. Θέλει και την κρέπα του, σαν γλυκό μετά το φαγητό. Θέλει και τις κοτομπουκές που είναι νέες γεύσεις τα τελευταία χρόνια. Και όλα αυτά φτιάχνουν αυτό το μπουκέτο που λέμε. Αλλά η βάση είναι το βρώμικο. Πώς αντέδρασε ο κόσμος, τι σχόλια ακούσατε όταν από καντίνα που ήσασταν εδώ στη γωνία μεταφερθήκατε και γίνατε το μαγαζί? Καταρχήν έγινε ένα σούσουρο γιατί κλείνει η καντίνα. Ήρθε μια κοπέλα Ελληνίδα που δούλευε στο CNN. Λίγο πιο κοντά το μικρόφωνο. Που δούλευε στο CNN, την εφημερίδα. Και έψαχνε θέμα γιατί έκλεισε η καντίνα. Ήταν η περίοδο της κρίσης. Και λέει, γιατί κλείνει μια επιχείρηση που πήγαινε καλά, ποιος φταίει?
ψάχνοντας κάτι να δημιουργήσει. Εγώ απλώς είπα ότι τελείωσε η σύμβαση. Έτσι κι αλλιώς είχα προετοιμαστεί 7 χρόνια πριν για πιθανή τέτοια περίπτωση, ώστε να μην μείνουμε από δουλειά και είχα νοικιάσει το χώρο ώστε να είμαστε έτοιμοι, γιατί κακά τα ψέματα, ρε παιδιά, στην Ελλάδα και το δημόσιο δεν λειτουργεί ως θα έπρεπε. Είναι δηλαδή... πόσες φορές μου είπανε... Ναι. Πόσες φορές μου είπανε, άνοιξε ένα μαγαζί, τι κάθεσαι με την καντίνα. Ο Δήμος ο ίδιος. Παρόλο που έπαιρνε μίσθωμα πολύ καλό. Δεν νοιάζω. Αρκετοί φοβηθήκαμε τότε. Στενοχωρηθήκαμε, ήταν το σημείο μας, ήταν. Διατηρήσατε όμως τον κόσμο. Διατηρήσατε αυτή την αίσθηση ουσιαστικά που μας προκαλείτε, να ερχόμαστε αυθόρμητα σε εσάς και το διατηρήσατε εξαρτώμενοι αλλά και ανεξάρτητα από την πλατεία. Είπαμε και στην αρχή ότι η πλατεία Μαβίλη είναι μια περιοχή, μια πλατεία του κέντρου της Αθήνας που υπήρχε και υπάρχει. Δεν μεσολάβησε, άλλο αν είχε τα πάνω της και τα κάτω της, αλλά δεν εξαφανίστηκε, όπως βλέπουμε και άλλες γειτονιές και περιοχές, και θα συζητήσουμε μετά, του κέντρου της Αθήνας, που έχουν αδυνατήσει τελείως ή έχουν εξαφανιστεί, έχουν περάσει πάρα πολλά χρόνια νέκρωσης ουσιαστικά. Παρ' όλα αυτά, η καντίνα, όσο ταυτισμένη είναι, που είναι με την πλατεία Μαβίλη, δεν ξέρω, πέρασε ποτέ πάνω και κάτω ή ήταν μονίμως πάνω? Ακούστε κάτι. Εμείς αλλάξαμε γενιά, δηλαδή ο ανήπαντρος που παντρεύτηκε και φέρνει τα παιδιά του. 2 γενιές μάλλον. Λοιπόν, 2 γενιές. Γιατί είναι σίγουρος ότι θα πάρει κάτι το παιδί του και δεν θα τον πειράξει και θα κοιμηθεί. Άρα προτρέπει τα παιδιά του, εφόσον βγαίνουν πλέον, μεγαλώσαν και βγαίνουν μόνα τους, να φάτε εκεί και όχι αλλού. Για να είμαστε σίγουροι ότι αυτό που θα φάτε είναι καλό και δεν θα έχουμε προβλήματα. Άρα αυτό, όταν ο πατέρας στέλνει το παιδί, είναι καλύτερη ανταμοιβή για ένα μαγαζί. Πριν ζητήσω από την Εύα να μας απαντήσει με κάποιο τραγούδι, θέλω να ρωτήσω τον Παναγιώτη και τον Σταύρο ποιες άλλες... Δεν ξέρω, η ερώτηση είναι διτή, απαντήστε όπως θέλετε. Ποιες άλλες γειτονιές της Αθήνας, ποιες άλλες πιάτσες, όπως λέμε, της Αθήνας, θα ξεχωρίζατε, είτε γιατί έχουν μία ιδιαίτερη και ωραία σύσταση μουσικής, κόσμου, μαγαζιών, σημείου, θέας, δεν ξέρω, είτε είναι περιοχές οι οποίες έσβησαν και σας λείπουν. Εγώ να πω μόνο ότι βλέπουμε από πολύ νωρίς, από το απόγευμα σχεδόν, πάρα πολλές φωτογραφίες από την νυχτερινή Αθήνα. Η φωτογράφος, η Πινελόπη Γερασίμου, έχει τραβήξει όλες αυτές τις φωτογραφίες από τις γειτονιές της πόλης. Φοβερή Πινελόπη Γερασίμου. Ποιες άλλες πιάτσες και πλατείες? Εντάξει, νομίζω ότι όσα χρόνια είμαστε εμείς ενεργοί σε αυτό το νυχτερινό σπορ, νομίζω ότι μια από τις πρώτες πλατείες σίγουρα που ερχόμασταν ήταν εδώ, η Μαβίλη, ειδικά σε εκείνες τις πολύ ωραίες ημέρες στο τέλος της δεκαετίας του 90, αρχές της δεκαετίας του 2000. Θα έλεγα ότι δεν προλάβαμε τη Χάριτος. Θα έβαζα σίγουρα την πλατεία στον Γκάζι, ακόμα και πριν πάει εκεί το μετρό. Έχει πλάκα γιατί μερικές φορές, επειδή είμαστε και από τις διακοπές, οι πλατείες και οι πιάτσες μοιάζουν λίγο με τα νησιά και τις παραλίες. Πώς υπάρχουν και οι παραλιάρχες, έτσι υπάρχουν και οι πλατιάρχες που σου λένε, ξέρεις, ήταν ωραία πριν έρθεις εσύ. Ήρθες εσύ και μας το γάλας. Εντάξει, σίγουρα υπάρχει πλατεία των Εξαρχείων, από την οποία όλοι έχουμε περάσει. Εμείς, νομίζω, περάσαμε πάρα πολλές βραδιές στην πλατεία Καρίτσι. Ήσουνα και εσύ εκεί, μην κάνεις, Πλατεία Αγίας Ειρήνης. Στα δύσκολα είπες όλα τα ευκολάκια. Δεν έμεινε τίποτα. Και μετά με άφησα στα δύσκολα. Η πιάτσα έχει πολύ ενδιαφέρον, γιατί συζητάμε τόση ώρα. Αν θέλεις να πούμε κάτι για την κρίση, ήταν ότι η νύχτα ήταν και μια διέξοδος στην κρίση. Δηλαδή τα μαγαζιά εστίασης, ψυχαγωγίας, μπαρ, πολλαπλασιάστηκαν αντί να μειωθούν, γιατί ο κόσμος βγαίνει στην Αθήνα. Είτε είναι τουρίστας, είτε είναι ντόπιος, είτε έρχεται από. Και τα περισσότερα βέβαια έκλεισαν σε χρόνο ρεκόρ. Ναι. Υπάρχει μια ανακύκλωση γενικά μαγαζιών. Δηλαδή θυμάμαι ότι στο κέντρο που ζούμε και κυκλοφορούμε στο Σύνταγμα, το 2008 υπήρχε 1,5 μαγαζί, μπορείς να πεις, για το βράδυ. Τώρα υπάρχει 1,5 μαγαζί που να μην είναι μπάρ ή εστιατόριο.
κάτι που να διαμένει οποιοδήποτε. Αλλάζουν πολύ γρήγορα τα πράγματα και το ψυρί, ας πούμε, ένα παράδειγμα. Το ψυρί Δεν το πάμε, ναι. άνθησε στα μέσα της δεκαετίας του 90, έγινε ο κακός χαμός, μπουζούκια, γαρίφαλα, κόσμος, φαγητά, σουβλάκια, Είχε R&B, είχε house, είχε oriental, ό,τι θες. Ναργιλέδες, έγινε ο κακός χαμός. Δύο στενά πιο κάτω είχε ένα χαμό, ας πούμε, στα σκοτεινά. Έκλεισε όλο αυτό, έκανε τον κύκλο του και τώρα βλέπουμε ότι σιγά σιγά έρχονται ομάδες, παίρνουν τα μαγαζιά, είναι λίγο πιο εναλλακτικά τα πράγματα και. Πάντως η Μαβίλη, νομίζω, και σίγουρα ο Κώστας και ο κύριος Οικονομίδης είναι πιο αρμόδιοι που το ζουν καθημερινά, δεν είχε πολλά σκαμπανεβάσματα. Είχε καλές, είχε χειρότερες περιόδους, αλλά δεν βγήκε ποτέ από το χάρτη. Νομίζω γιατί είχε στέκια. Είχε μια σταθερή πορεία. Δεν επηρεάστηκε σημαντικά. Παρόλη την κρίση και τα λοιπά, δεν επηρεάστηκε. Είχε τον κόσμο της και ο κόσμος ερχόταν. Ο Λόρας, το Flower, το καινούριο Flower, το Μπρίκι, εσείς φυσικά. Βεβαίως. Το ρεκόρ ποιο είναι σε μια βραδιά? Συγγνώμη που κάνω, ότι ξέρεις, μου βγαίνει. Το ρεκόρ βρώμικα σε μια βραδιά. Ας και ακούει εφορία τώρα, τέτοια πράγματα εντάξει. δεν λέγονται. Πάρα πολλά. Αυτά που κόψατε, παιδί. Αρκετά. Να είστε Χιλιάδες. καλά. Όχι. Όχι. Εντάξει, αρκετά. Την κλείσεις απόψε, ρε Χριστιανέ μου, την κατίνα. Είναι αλήθεια ότι εκτός από το Κολονάκι δεν θα σας συναντήσουμε πουθενά αλλού? Μα πουθενά. Ναι, είναι αλήθεια, πράγματι. Δεν θα με συναντήσετε πουθενά άλλου. Κειμένο, ξέρεις, τώρα έχουν περιοριστεί οι κινήσεις. Εγώ την πλατεία Μαβίλη την ήξερα πάντα από κάτι πάρτις, από μια τύπισσα που μου θύμιζε την Κατρίν Ντενέβ και έμενε κάπου εδώ, από τα γλυκά του Μικέ, από την ταβέρνα του Βλάση και από μια περιγραφή που έκανε ο Νίκος ο Νικολαίδης, ο σκηνοθέτης, στο βιβλίο του «Γουρούνια στον άνεμο», για ένα πάρτι στην πλατεία Μαβίλη, όπου μια κουκλάρα έχει την εντύπωση ότι τον φλερτάρει με αισθησιακό τρόπο, λόγω του ότι το βλέμμα είναι βαθύ και το στόμα της είναι μισάνοιχτο, αλλά δεν είναι σίγουρος αν τον φλερτάρει ή αναπνέει από το στόμα γιατί έχει κρεατάκια. Και μου είχε κάνει μεγάλη εντύπωση τότε. Και επίσης αυτό ότι βροχή, κάτι τύποι που πίνανε στου Λόρα και ένα μπαρ που ήταν εδώ από πίσω, το είχε ο ηθοποιός Γιώργος Τζόρτζης για χρόνια, το μικρό μπάρ ή κάτι τέτοιο, όπου ένα βράδυ με κάποιος τύπος ο οποίος ήταν λιώμα, με παρέσυρε. Εγώ νόμιζα ότι θα πίναμε κανένα τρίφυλλο, αυτός όμως είχε διάθεση να πιούμε κανονικά. Μου είπε πάμε να την πιούμε και φαντάστηκα ότι εννοούσε πάμε να πιούμε κανένα, ξέρεις, γάρο. Και αυτό βρέθηκα μέσα σε ασφυκτικό μαγαζί με κάποιες μούρες που ένας ήταν πάνω στον ώμο του άλλου, λιώμα. If we all need someone we can lean on. Ξέρεις. Και σηκώθηκε ο τύπος που με είχε πάρει να πάει στην τουαλέτα, έμεινα μόνος και με ρωτάει αυτός «Μα ποιοι είστε εσείς?» λέει, «Κάπου σας ξέρω». Λέω «Ο κύριος είναι χορογράφος και εγώ είμαι πρώτη χορεύτρια στην όπερα του Βελιγραδίου». Και μου λέει αυτός «Δύσκολη ζωή για όλους μας, κακά τα ψέματα» και τα λοιπά. Τρέχα γύρευε, άλλα ντάλλον δηλαδή, ήταν αυτό. Μου είχε κάνει μεγάλη εντύπωση επίσης ένα καλοκαίρι, μεσημέρι. Είχα βρεθεί κάτω από τις δροσερές εδώ μουριές στην αυτά και ήταν μία Τσέχα και μία Γερμανίδα εκ Πάγλου. Και λέω καταπληκτικό στην πλατεία Μαβίλη. Λέω κορίτσια πώς από εδώ? Λέει μένουμε στον Αλέξανδρο, το ξενοδοχείο. Στα τσέχικα. Όχι. Στα αγγλικά και πολύ καλά αγγλικά. Αυτές, ας πούμε, μιλάμε τώρα προσόντα στριπτιζέζ. Χάρηκα πάρα πολύ. Δώσαμε ένα ραντεβού στο ξενοδοχείο. Για κάποιο λόγο δεν πήγα. Δεν ξέρω, κάτι άλλο μεσολάβησε, κάπου ξεχάστηκα. Και την επομένη διαβάζω στις εφημερίδες ότι τη συλλάβανε για μαστροπία. Αυτές οι εντυπωσιακές κουκλάδες τελικά ήταν working girls. Να πάρει ευχή να πάρει. Τώρα βρίσκεται στο κέντρο της Αθήνας ιστορίες. Πολλές.
Πολλές. Πείτε μία από το φετινό καλοκαίρι. Πολλές, και η Μητροπόλεως είναι εξαιρετική και που έχει αναβαθμιστεί από τότε δηλαδή που πήρανε το Υπουργείο Παιδείας από εκεί που ήταν και το κάνανε γκραν ξενοδοχείο ξενοδοχείο. και έχουν ανοίξει όλα αυτά τα μαγαζιά. Είναι πάρα πολύ ωραία. Έχει μια κίνηση η πόλη, έχει αναβαθμιστεί, κυκλοφορούν υπέροχες τύπισσες. Ωραία είναι. Πραγματικά είναι πολύ ωραία. Εμένα δηλαδή η Αθήνα από τότε που έγινε προορισμός, προχτές με ρώτησε ένα ζευγάρι Ιταλών. Γυρίζα από μπάνιο που πήγαινα και με ρωτήσανε μέσα στο λεωφορείο, ο Παρθενών, λέει, είναι μακριά από την Ακρόπολη. Λέω, κοιτάξτε, εντελώς συμπτωματικά, ο Παρθενών είναι πάνω στην Ακρόπολη. Λέει, πώς γίνεται? Κοίταξε, μερικά πράγματα, λέω, γίνονται. Αλλά πάλι δεν γίνονται. Αλλά άμα κατέβετε στο Μακρυγιάννη, ερχόμαστε από την παραλία, θα προχωρήσετε πάνω στο πεζόδρομο, θα δείτε το μουσείο, δεξιά είναι η Ακρόπολη και πάνω είναι ο Παρθενών. Α, είναι πάνω, μου λέει ο Παρθενών. Λέω, ναι, είναι τόσο απλό. Θα τα βρείτε όλα. Επίσης, κάνω τον ξεναγό. Με ρωτάνε διάφοροι Ιαπωνέζοι που κάνουν τρελό shopping, που είναι η boutique Gucci. Τους λέω, λοιπόν. Και με πια μια κυρία με ρωτούσε και η Chanel παρασύρθηκε από τις άλλες. Είπα, λέω, υπάρχει και αυτό, στη Σέκερη. Νομίζω ότι το Γραφείο Τουρισμού πρέπει να με συμπεριλάβει στο payroll check. Το Κολονάκι πώς άλλαξε για σας? Γιατί Έχει όλοι οι υπόλοιποι ξέρουμε όλο αυτό που Έχει ξέρουμε, αλλάξει, ότι έχει έκλεισαν, έκαναν μαγαζιά, είχε ζωή, δεν έχει, είχε κίνηση, δεν έχει. Τι άλλαξε? Παρασυρθήκαν από τις γυναίκες τους που θέλανε να ζήσουν κοντά στην πολιτεία, ξέρεις, στην Εκάλη, επειδή κι άλλες ζούσαν εκεί στα βόρεια προάστια και εγκαταλείψαν αυτά τα υπέροχα σπίτια εκεί, τα πάρτις τα καταπληκτικά. Δηλαδή, εγώ ξεκίνησα με πάρτις στην Κυψέλη, στο Κιονοσνέγρη, στην πλατεία Βικτωρίας, στο Κολονάκι και στο Παγκράτη γύρω από την πλατεία Προσκόπων. Αυτή αναβιώνει πάλι όμως, η πλατεία Ναι, Προσκόπων. μερικά υπάρχουν, μερικά όχι. Τα πάρτι την εποχή εκείνη είχαν 10 κορίτσια και 35 αγόρια, ας πούμε. Από τα 10 κορίτσια, οι 2-3 ήταν εκπάγλου. Μας αφορούσαν όλους. Οι άλλες, άλλη ιστορία. Εν πάση περιπτώσει, πληροφορηθήκαμε μέσα στα χρόνια ότι οι όμορφες των πάρτις ήταν είτε από τη Νέα Σμύρνη είτε από την Καλιθέα. Ήτανε κορίτσια από οικογένειες προσφύγων και είχαν μια διαφορετική έτσι έγλη, ματιά, άβρα και μας άρεσε αυτό. Τώρα βέβαια έχουν αλλάξει τα πράγματα, δεν ξεχωρίζεις τίποτε. Κατεβαίνουν κάτι δολοφονικές ξανθιές με κάτι κάμπριο από το Περιστέρι, ας πούμε, γιατί ο μπαμπάς ευνοήθηκε από το Πασόκ λόγω του ότι έπαιρνε εργολαβίες. Τρέχα γύρευε τώρα, καλαντάλλον. Τέλος πάντων. Τι έχει αντέξει τότε στο Κολονάκι? Δεν μπορεί να εξαφανίστηκαν όλα. Κάτι παλιές μούρες έχουν μείνει. Μόνο ο Τζούμας. Όχι, Ο Τζούμας είπαμε, σταθερή αξία. Έχουν μείνει διάφορες φυσιογνωμίες οι οποίες και χιούμορ έχουν και ηρωνία έχουν και αυτοσαρκασμό. Και όταν τους ρωτάς πώς πάει, σου λέει χειρότερα. Ακόμη πιο χειρότερα. Τέλεια. Επιβιώνουμε. Όλα καλά. Όλα καλά. Με το παγωμένο χαμόγελο. Με το παγωμένο χαμόγελο. Με το παγωμένο χαμόγελο στην ερημιά με χάρη. Αυτό. Εύα, εδώ νόμιζα ότι είσαι. Είμαι πανέτοιμη. Πείτε μου να πατήσω το play. Πήγαινε. Αλλά όσο πηγαίνεις... Ναι. Πρέπει να μου διευκρινίσετε. Θα παίζει ως soundtrack ή θα έχει να κάνει με αυτά που θα σας πω? Τι θέλεις εσύ? Γιατί αν παίζει ως soundtrack, πρέπει να αλλάξουμε λίγο το τραγούδι. Γιατί κοιτάς τον κύριο Τζούμα? Γιατί κεντρίζει το ενδιαφέρον όλων. Ό,τι επιλέξεις εσύ. Εντάξει, λοιπόν. Θέλω να ρωτήσω την Εύη, μέχρι η Εύα να ετοιμαστεί, αν έτυχε να μείνεις ποτέ στο κέντρο της Αθήνας, εσύ Εύη. Επίσης, επειδή η Θεσσαλονίκη έχει ένα πανέμορφο κέντρο και έχει μία κουλτούρα και μία ζωή που δεν χρειάζεται να πούμε τίποτα και θα είμαστε το Σεπτέμβριο στη Θεσσαλονίκη. Θα με καλέσετε και εκεί. Θα σε καλέσουμε και εκεί δεν να έρθεις όμως. Δεν θα στην πρόσκληση. Αυτό που θέλω να σε ρωτήσω πριν ακούσουμε αμέσως την Εύα είναι εάν ένιωσες ελεύθερη στην Αθήνα, γιατί στη Θεσσαλονίκη αισθάνεσαι μια οικειότητα που σου βγαίνει σχεδόν αυθόρμητα και ας μην κατάγεσαι από εκεί. Και μπορείς να κάνεις και λίγο παρέα με τον εαυτό σου. Αυτό το ένιωσες στην Αθήνα? Το ένιωσα πάρα πολύ και είναι ένα από τα στοιχεία που μου αρέσει ιδιαίτερα ζώντας στην Αθήνα. Για να απαντήσω όμως στην πρώτη ερώτηση, στο κέντρο έζησα και συγκεκριμένα στα Πετράλωνα για 8 συναπτά έτη.
Περπατούσα με τα πόδια, έκανα βόλτες μέχρι το Θησίο, μέχρι το Γκάζι. Έβγαινα πάρα πολύ και εκείνη την περίοδο, όπως και εξακολουθώ να βγαίνω όσο μπορώ. Μου αρέσει πάρα πολύ το κέντρο, αν και πλέον μένω αρκετά μακριά. Ωστόσο, δεν σταματώ να κινούμαι στο κέντρο, ούτε να διασκεδάζω στο κέντρο, να παίζω μουσική στο κέντρο. Ποια είναι η αγαπημένη σου περιοχή? Άμα σου πω δηλαδή να βγούμε αύριο, πού θα μου πεις να πάμε? Ξεκάθαρα στο ιστορικό κέντρο. Αλλά μου αρέσουν ιδιαίτερα, εξακολουθούν και μου αρέσουν ιδιαίτερα και τα Πετράλωνα, τα οποία και είναι μια από τις ανερχόμενες γειτονιές, με πάρα πολλά μπάρ, εστιατόρια. Έχεις να μοιραστείς μαζί μας κάποια εμπειρία από βράδυ που έχεις παίξει μουσική στην Αθήνα και έχει συμβεί κάτι εξωφρενικό τουλάχιστον, που για κάποιο λόγο σου έχει μείνει αξέχαστο, είτε γιατί πέρασες εσύ πολύ καλά, είτε γιατί έγινε κάτι εκείνο το βράδυ ή ένιωσες κάτι, είδες κάτι όμως που να είναι χαρακτηριστικό? Κάτι χαρακτηριστικό, πολύ κραυγαλαίο δεν μου έχει συμβεί. Έχω παίξει πάρα πολύ στη ζωή μου και μάλιστα αυτό το επάγγελμα το έκανα τυχαία για το Χαρτζηλίκι. Γιατί ξεκίνησα στον πρώτο ραδιοφωνικό σταθμό που αυτή ήταν η τρέλα μου και τότε μου δίνανε 150 ευρώ. Και ήταν πολύ μακριά ο σταθμός, ήταν στο Μαρούσι και έδινα τα πάντα στις διαδρομές. Οπότε ένας φίλος μου είπε να παίξω σε ένα μαγαζί για το Χαρτζηλίκι. Και μετά αυτό το πράγμα όλο με κυνηγάει, ας πούμε, χωρίς να το κυνηγάω, αλλά ομολογουμένως το απολαμβάνω. Δεν θα σου κρύψω ότι όταν πηγαίνω για να παίξω, μπορεί να έχω 8 ώρα, έχω τόσα να κάνω, έχω πολλές δουλειές, αύριο πρέπει να ξυπνήσω πρωί, πρέπει να γράψω αυτό, αλλά όταν πηγαίνω, εκστασιάζομαι. Έτσι ήσουνα και με εμάς, δηλαδή, όταν σε πήραμε, είπες, όχι μωρέ τώρα. Όχι, γιατί εσείς δεν είστε DJ set. Το DJ set έχει ένα σκληρό πρόσωπο. Για μίλησέ μας λίγο γι' αυτό. Καταρχήν, όπως με βλέπεις, δεν είμαι του ξενυχτιού. Ξενυχτάω, αλλά είμαι ένας πρωινός τύπος που προτιμώ να ξυπνήσω πρωί, να γευτώ τη μέρα, να κάνω πράγματα, να διαβάσω ένα βιβλίο, Κωνσταντίνα, αλήθεια σου λέω, έχω διαβάσει πολλά. Αλλά παρόλα αυτά, όταν μπαίνεις σε αυτή τη διαδικασία, έχεις ένα connection, μία σύνδεση με το κοινό, που αυτή η σύνδεση ανάγεται σε υποχρέωση, γιατί έχουν έρθει, ενδεχομένως σε πληρώνει και κάποιος επιχειρηματίας, γιατί περιμένουν από σένα να τους αλλάξεις τη διάθεση. Και αυτό οφείλει να κάνει ο DJ. Σε ό,τι διάθεση και να έχεις, τη ξεχνάς, μόνο και μόνο για να μπορέσεις να πάρεις το feeling και να ισορροπήσεις τις μουσικές τις δικές σου με το κοινό. Γιατί είναι και αυτό ένα θέμα. Τι παίζεις δηλαδή. Τι μουσική ακούς εσύ? Εγώ δεν ακούω μόνο ηλεκτρονικά. Νόμιζα θα μου πεις δεν ακούω μουσική. Όχι, μου είπες δεν ξενυχτάω. Δεν ακούω. Δεν υπάρχει. Δεν γίνεται να μην ακούς μουσική και να είσαι σε αυτή τη δουλειά. Και δεν γίνεται γιατί εγώ ακούω όλη μου τη ζωή μουσική. Δεν ακούω όμως μόνο ηλεκτρονική. Δεν σου κρύβω ότι καμιά φορά αυτό το ντύπι-ντύπι της ηλεκτρονικής, όταν ψάχνω ηλεκτρονικά κομμάτια, έχω πει ότι και με έχει κουράσει. Αλλά το ισορροπώ με το ραδιοφωνικό μου κομμάτι, που εκεί ακούω άλλες μουσικές, γιατί σε ένα ραδιόφωνο δεν μπορείς να πας με ένα beat να χτυπάει. Δεν είναι ευχάριστο. Πρέπει να κάνεις φοβερό edit, δηλαδή να το κόψεις για να μπορέσει να γίνει κάπως έτσι, προσιτό. Ή διαφορετικά πρέπει να το μπερδέψεις με άλλες μουσικές. Όλο αυτό είναι μια ισορροπία που τη μαθαίνεις με τον καιρό και τη νιώθεις μέσα σου. Αλλά η μουσική για μένα είναι και θα είναι σανίδα ζωής, αλήθεια. Στα χειρότερά μου και στα καλύτερά μου με μουσική είμαι. Σταμάτησα κιόλας και θα σας βάλω κι άλλο μια κομματάρα από έναν φοβερό DJ. Για βάλε μας. Ο οποίος DJ είναι ο LDJ Bookem. Και αυτός, μιας και μιλάμε για το κέντρο, αγελάς, τα ξέρεις όλα. Γιατί δεν σε έχω πετύχει εσένα ποτέ? Πες, Γιατί δεν σε έχω πετύχει? Θα τα συζητήσουμε μετά, πες. Ξέρεις και τον LDJ Booker. Το κορίτσι είναι δικό μας. Δεν απαντάω εγώ, ρωτάω σήμερα. Ωραία. Ο LDJ Booker, γιατί δεν παίζει, γιατί είναι. Ο LDJ Booker είναι ένας DJ ο οποίος έκανε ένα θρυλικό πάρτι σε ένα θρυλικό κλαμπ που μπορεί να μην ακούτε αυτή τη μουσική, αλλά η Αθήνα έχει γράψει ιστορία στη dance μουσική, στα τέλη των 90s και μέχρι την αρχή των Zeros. Ένα από τα κλαμπ που είχε γράψει ιστορία, που είχαν προηγηθεί κι άλλα βέβαια, αλλά ας μείνω σε αυτό, που ήταν και στο κέντρο της Αθήνας, απέναντι από τα φουγάρα της Τεχνόπολης και τώρα είναι πάρκο, ήταν το Plus Soda.
το οποίο πλασόντα είχε κάνει μια εκπληκτική βραδιά. Ήμουνα τόσο μικρή, είχα αργήσει τόσο πολύ, θα με μάλλονε τόσο πολύ ο πατέρας μου όταν θα γύριζα σπίτι, αλλά αργούσα, δεν με πείραζε. Έκανε ένα εκπληκτικό πάρτι, ο LTJ Booken, είχε τρελά κέφια ο τύπος και το μετέδωσε στο κοινό. Σε αυτό το πάρτι, εγώ που δεν έπινα, ήμουνα μικρή γενικώς και καλοβαλμένο, ήσυχο και όλα αυτά, είχα εκστασιαστεί ειλικρινά μόνο με Coca-Cola και τη μουσική. Αυτό που θέλω να σας ρωτήσω όλους και να σας ακούσουμε είναι αν νιώθετε ασφαλείς στην Αθήνα. Είναι μια συζήτηση η οποία για κάποιο λόγο είναι πολύ αγαπημένη, συζήτηση πολιτικών δημοσιογράφων. Είναι μια συζήτηση η οποία πηγαινοέρχεται σαν μπαλάκι του τένις κάθε 3 και λίγο. Και δεν ξέρω αν είναι η προσωπική μου άποψη, αλλά συγκρίνοντας, εν πάση περιπτώσει, κάποια γεγονότα από τα 16 μου μέχρι τα 36 μου που κυκλοφορώ στο κέντρο της Αθήνας, δεν έχω φοβηθεί, θα πω. Όχι ότι λείπουν περιστατικά, όπως φαντάζομαι παντού υπάρχουν, αλλά τρομοκρατημένοι δεν έχω νιώσει. Αλλά δεν ξέρω ποια είναι η δική σας γνώμη. Θέλω να το συζητήσουμε. Αν έχω φοβηθεί, με ρωτάς. Καταρχάς, έχω το Σταύρο και μου προστατεύει. Κοιτάξτε, τώρα η Αθήνα είναι μια μητρόπολη των 5 εκατομμυρίων κατοίκων. Έχει όλα αυτά τα πράγματα τα οποία έχουν οι μητροπόλεις ανάλογου πληθυσμού. Έχει και τις επικίνδυνες γωνιές της, αλλά δεν είναι Gotham City. Όπως, τέλος πάντων, το ακούμε πάρα πολύ από αυτό. Και σίγουρα στην Αθήνα δεν κινδυνεύεις από τους ανθρώπους που χωρίς να το θέλουν έγιναν πρωταγωνιστές αυτής της εβδομάδας. Ωραία τα είπες. Συγχαρητήρια. Δεν ξέρω. Όλοι έχουμε ακούσει ιστορίες από διάφορα σκηνικά, από κλοπές, από πράγματα που μπορεί να έχουν συμβεί τη νύχτα. Δεν νομίζω, εγώ προσωπικά δεν έχω κινδυνεύσει ποτέ στη ζωή μου και δεν είναι ότι έχω περάσει και από γειτονιές που θα έλεγες ότι θα μπορούσα να κινδυνεύσω και διάφορες ώρες που θα έλεγες ότι θα μπορούσαμε να κινδυνεύσουμε. Και νομίζω κανείς δεν νιώθει και το αίσθημα του φόβου του να κυκλοφορεί στην πόλη και ειδικά τη νύχτα και να βγει. Τώρα, από την άλλη υπάρχουν και τα media που μια περίοδο αρεσκόμαστε πολύ να φτιάχνουμε ιστορίες τρόμου. Θυμάμαι το 2008 μέχρι το 2011 το κέντρο της Αθήνας ήταν απροσπέλαστο. Για να μπεις έπρεπε να φορέσεις κράνος, αλεξίσφαιρο, πιθανότατα θα έφευγες χωρίς τίποτα πάνω σου κτλ. Αλλά νομίζω ότι όσοι κυκλοφορούσαμε τότε, εντάξει, ζήσαμε, από ό,τι φαίνεται. Καταφέραμε, βιώσαμε, είμαστε εδώ, πάνω από το Συντριβάνι. Έτοιμοι να πανηγυρίσουμε. Ανησυχώ, μην γίνει κανένα λάθος και ανοίξει κανείς το Συντριβάνι όλη αυτή την ώρα. Για πείτε μας. Θα κινδυνεύσουμε εκεί. Τι να σου πω, έχω βρεθεί μέχρι και στο Χάρλεμ, από το θράσος της αγνίας. Δεν μου έχει συμβεί. Φύλακας άγγελος ως εκθαύματος, αποσύμπτωση, συγχρονίσιτη, δεν ξέρω τι είναι απ' όλα. Και στην Αθήνα. Κάτι βραδιές που ερήμωνε διότι η τηλεόραση τους απασχολούσε όλους με κάτι τρομακτικές ιστορίες. Εγώ κυκλοφορούσα και θυμάμαι να συναντώ, ειδικά μια βραδιά που είχε γίνει κάποιο θέμα με πρόσφυγες μετανάστες που είχαν από την Κρήτη στη νομική και δεν θυμάμαι. Και ήταν έρημοι και όλοι ήταν στις οθόνες. Εγώ λοιπόν κυκλοφορούσα ανάμεσα στην πλάκα, Σύνταγμα, αυτά κτλ. Και πέτυχα επάνω σε μια ομάδα κοριτσιών. Ήταν 6 κορίτσια, πάρα πολύ όμορφα, ειλικρινά πολύ ντυμένα, trendy. Και λέω, κορίτσια, πού πάτε? Λέει, κάνα κλάμπινγκ, λέει, μεγάλε, ξέρεις τώρα, εντάξει. Πώς μ' άρεσε. Το βρήκα δηλαδή εξαιρετικό. Κόντρα σε όλη τη γενική μιζέρια και όλη αυτή που είχε πέσει ότι κάτι τρέχει και τι θα κάνουμε με το θέμα. Ποιο θέμα, μωρέ. Τα κορίτσια προσπαθούσαν να βρούνε κάπου να περάσουν καλά εκείνο το βράδυ. Υπέροχες, διασχίζανε έρημους δρόμους, ας πούμε. Μ' άρεσε πάρα πολύ. Ήταν το πιο έτσι ενθαρρυντικό πράγμα που συνάντησα εκείνη την περίοδο που είπανε και τα παιδιά πριν που όλο κάτι γινότανε και
Με παίρνανε τηλέφωνο κάτι φίλοι που μένανε στα προάστια και μου λέγανε «Πού ήσουνα?» Λέω «Έξω». «Έξω? Μα έξω γίνεται». «Άντε μωρέ από εδώ πέρα, καημένε, έξω γίνεται». Κάτσε εκεί πέρα, ο χειρός σου εκεί και άσε μας εμάς. Μια χαρά είμαστε. Δεν κατάλαβα τίποτε. Εγώ. Αλλά αυτό μπορεί να είναι συμπτωματικό. Εύα. Εγώ θα έπρεπε να φοβάμαι, αλλά δεν φοβάμαι, γιατί έχω ένα περίεργο, παράλογο, δεν ξέρω, αίσθημα ότι οι Αθηναίοι, οι πολίτες αυτής της πόλης είναι αλληλέγγυοι. Δηλαδή, και κάτι να πάθω, μια φωνή θα βάλω, θα έρθουν και θα με βοηθήσουν. Δεν ξέρω αν αυτό δεν ισχύει, δεν το έχω ανακαλύψει ευτυχώς, αλλά δεν φοβάμαι. Φοβάμαι πως θα έπρεπε να φοβάμαι, αλλά εγώ είμαι στο σήμα μου, που λένε. Κύριε Οικονομίδη. Νιώθω ασφαλής. Σε αυτή την πόλη, αν εξαιρέσεις 2-3 περιοχές που ίσως και τα λοιπά, όσο επιτοπλίστων, νιώθω ασφαλής ό,τι ώρα και να κυκλοφορήσω. Δεν μου έχει τύχει κάτι το αξιοσημείωτο. Σε σχέση με παλαιότερα. Όχι. Δεν βλέπω κάτι διαφορά εγώ. Έχω νιώσει τα πάντα, ξέρω εγώ. Μία από τις μεγάλες βασίλισσες πλατείες, όπως είναι η πλατεία Βικτωρίας, που θα έπρεπε να την ξαναφέρουμε στην κουβέντα, ας πούμε, για πολλά χρόνια, για άσχετους λόγους, για πολλούς λόγους, αισθάνθηκα ότι την έχασα. Δεν μπορούσα ούτε να νοσταλγήσω, δηλαδή, εκεί. Ναι. Αυτά τα έχει πει καταπληκτικά και ο Νικολαίδης σε ένα άλλο βιβλίο τώρα, μια στεκιά στο μάτι του Μοντεζούμα. Τελευταία Ναι. στεκιά στο μάτι του Μοντεζούμα. Πράγματι. Το οποίο εκεί, όποιος θέλει να δει κάτι για αυτή την Αθήνα, την παλιά, την άλλη που συζητάμε, θα πάρει πάρα πολύ από αυτό το άρωμα. Εκεί όμως τι έπαιξε ρόλο, ρωτάω γιατί. Το συνδέω λίγο με την αλλαγή στο Κολονάκι, για παράδειγμα, για άλλους λόγους. Στο κομμάτι της διασκέδασης και της κουλτούρας και της αισθητικής, και είπε ο κύριος Τζούμας ότι έφυγε πολλοί κόσμος, προτίμησε τα προάστια, ούτω καθεξής κτλ. Θέλω λίγο να δούμε το ρόλο των κατοίκων. Αναφέρθηκε και η Εύα στον κόσμο που ζει. Δεν ξέρω ο ακριβώς. ρόλος των κατοίκων ποιος είναι, γιατί η Αθήνα είχε και έχει ακόμα γειτονιές, και αναφέρομαι σε ανθρώπους πια που ζουν. Δεν βγαίνουν μόνο στο κέντρο, αλλά ζουν στο κέντρο. Ναι, δεν ξέρω ακριβώς τι συνέβη. Εγώ μεγάλωσα σε μια πατησίων μυθική. Μια πατησίων των 15 κινηματογράφων. Έχεις την καλύτερη θέα της Ακρόπολης από την Πατησίων. Ναι, βέβαια. Μια πατησίων των 15 κινηματογράφων, των 20 θεάτρων, των 35 δισκάδικων. Για να μην μιλήσω για κάτι που θα ήταν άδικο, την προσωπική μου μυθολογία, γιατί κάθε γενιά έχει τη μυθολογία της. Δηλαδή, το αν χαιρόμουν εγώ το ότι έμενε η Γόγου 3η Σεπτεμβρίου 177, ενώ εγώ στο 166, και ήταν μια περιοχή καλλιτεχνών, τα ξέρει ο κύριος Τζούμας καλύτερα από όλους, μια μυθική περιοχή. Μας αφήναν από 12 ετών και πηγαίναμε στο σινεμά ό,τι ώρα θέλαμε, ας πούμε, στη στοά του Broadway. Σήμερα η στοά του Broadway ακόμα είναι ένα σκοτεινό ερείπιο, ας πούμε, που είχε τα καλύτερα μαγαζιά της Αθήνας κάποτε και τώρα δεν μπορείς καν να περάσεις. Τα ίδια τα αισθάνθηκα πολύ έντονα πριν από τότε που λένε τα παιδιά, λίγο πριν το 8, μεταξύ 5, 6, 7, στην Ευρυπίδου που σύχναζα επίσης πολύ. Υπήρχε ένα μπέρδεμα εκεί και στην πλατεία θεάτρου. Από την άλλη υπάρχουν και ολόκληρες βραδιές που ατρόμητος θέλω να πάω στο λόφο του Σκουζέ, να διασχίσω τη Λένορμαν, να δω πλατείες από αυτές τις πολύ παραγωνισμένες εκεί. Υπάρχουν κάποιες πλατείες, υπάρχουν οι Ράμνες, η συνοικία Ράμνες στην Κωνσταντινούπολεως και η πλατεία των Ραμνών, που είναι αρχαία περιοχή. Είναι εποχή από τον καιρό του Πλάτωνα και από τότε που ήταν η Ακαδημία του Πλάτωνα εκεί. Σίγουρα πάντως στη Μαβίλη, πάντα για πάρα πολλούς λόγους, αισθανόμουν μια μεγάλη ασφάλεια και οικογένεια. Δεν έχει να κάνει μόνο αυτό και με την πρεσβεία. Έχει να κάνει με το ότι κατά κάποιο τρόπο πολλές πατρικές φιγούρες μέσα στη νύχτα δίναν, τουλάχιστον κατά τη δική μου εντύπωση, δεν σημαίνει ότι το θέλαν και οι ίδιοι, την εντύπωση ότι υπάρχει πάντα εδώ μία άγκυρα και μία αγκαλιά. Ο Λόρας βέβαια, ο οποίος όταν έφυγε το 2006 από εδώ, κάνοντας όλους τους σπουδαίους τύπους που αράζανε στην μπάρα του,
να βρίζουν και να καταργούνται θεούς και δαίμονες, πού πας παλιόγερε, πού θα μας αφήσεις, πού θα μείνουμε εμείς ορφανοί, θα πηγαίνουμε στον Μπαλτάζαρ κτλ. Είπε τότε ότι εγώ, παιδιά μου, νιώθω ότι έχω 15 χρόνια μπροστά μου, ήταν σε μεγάλη ηλικία ήδη, για να κάνω τη νύχτα μέρα. Και πράγματι το έκανε. Πολλοί από τους πελάτες του δεν είναι πια στη ζωή και το θηρίο ο Λόρας, ο οποίος στην έκδοση του περιοδικού Life το 2004 για τους Ολυμπιακούς Αγώνες ποζάρει με παπιόν μπροστά στην μπάρα του ως the most cult barman of Athens. Από εκεί και πέρα μπορούμε να πούμε πολλά. Κρατάω αυτό που ρώτησες, αλλά ήθελα λίγο να μιλήσω για τη Μαβίλη παραπάνω, για το ρόλο των κατοίκων. Τα ίδια νιώθει ένας 15 χρόνια νεότερος από μένα για τη Σμαράγδα, στον Πρίκι. Τα ίδια νιώθει ένας 10 χρόνια μικρότερος από μένα ή και μεγαλύτερος για το Γιάννη στο MG. Υπάρχει πάντα αυτή η αίσθηση αγκαλιάς, παρόλο που η Μαβίλη ήταν πάντα και ένα κύτταρο ζωντανό, πολύ ατιθάσεων πνευμάτων, πολύ περίεργων ας πούμε και συγκρουσιακών χαρακτήρων και πολύ σπουδαίων δημιουργών όμως. Δηλαδή εγώ πρόλαβα το Λόρα μικρός που ήταν ο Νίκος Καρούσος μέσα, ήταν ο Αχιλλέας Περσίδης κάθε βράδυ, σπουδαίοι μουσικοί, διανοούμενοι, δεν είχε μουσική. Αυτό είναι κάτι σημαντικό. Και ο ρόλος των κατοίκων τώρα σήμερα, για αυτό που μου λες, νομίζω ότι είναι το να μην το βάλουν κάτω, το να διεκδικήσουν ξανά μερικά πράγματα, να είναι σε μια ομαλή ροή. Δηλαδή το πεδίο του Άρεως, για παράδειγμα, που ρώτησες, και έκανε καλά που έκανε και μια διάκριση ο Παναγιώτης πριν. Είχαμε αρχίσει να το αποχαιρετάμε εμείς και να το εγκαταλείπουμε ίσως ακόμη και από το 1996-97. Δεν είναι συνδεδεμένα όλα με όλες τις μεγάλες ροές ή αλλαγές που απλά μπορεί μετά στο μυαλό κάποιον ή αναπεριόδους να το επέτειναν. Το πάρκο κάποτε ήταν ένα όνειρο, ένα αριστούργημα. Σιγά σιγά, για πολλούς λόγους, άρχισε πια και αυτό που λες, και ο μέσος κάτοικος, ακόμη και ας πούμε εντός εισαγωγικών νοικοκύρης της περιοχής που το απολάμβανε, αμαχητεί να δέχεται ότι για κάποιο λόγο δεν του ανήκει, δεν είναι πια μέρος της ζωής του. Δεν νομίζω ότι αυτό πρέπει να υπάρχει στη σκέψη. Πιστεύω πάρα πολύ στη διαδικτυακή cyber γενιά που έρχεται, ότι θα καταλάβει κάτι που είχε πει ο Τσαρούχης σε μια συνέντευξη στην Ακρόπολη το 1958. Είχε πει κάποτε, οι ευεργέτες και οι δωρητές πιστεύω ότι δεν θα είναι ανεγέρσεων, αλλά κατεδαφίσεων. Και τον κούφανε τον δημοσιογράφο, του λέει, μα τι εννοείται, λέει ότι κάποτε θα σκέφτεται για να ξαναπάρει τις ανάσες η Βασιλίσσης Σοφίας που πρέπει, ότι θα φύγουν αυτά τα 2 τετράγωνα και στη θέση τους θα υπάρχει ξανά ένας καινούριος κήπος ή κάτι, ή μια λίμνη ή κάτι πιο περιποιημένο. Αυτά τα είπε μετά ο φίλος και αγαπημένος του Κωνσταντίνου Τζούμα, David Byrne, των Talking Heads, το 1989, όταν είπε ότι κάποτε εδώ ήταν μια Pizza Hut, σύντομα θα περνάει ένα ποτάμι. Επίσης ένας άλλος μεγάλος καημός. Τι ακριβώς έγινε με τα ποτάμια της Αθήνας? Έτσι. Πού κάναν καλό τον καιρό που σταμάτησαν και μπαζώθηκαν. Μετά και που πήγαν. Και μετά από ένα σημείο και μετά πού κάναν κακό. Και πού πήγαν. Δεν θα πιείτε κανένα ποτό? Όχι, δεν θα πιω κανένα ποτό, όταν να πιω το ήπια. Σας αρέσει να περπατάτε κυρίως πρωί ή νύχτα στην Αθήνα? Τώρα πια το πρωί τώρα πια. Είναι ωραία. Υπάρχουν άνθρωποι που ξεκινάνε τη μέρα τους και είναι ωραίο εκείνη την ώρα. Τη νύχτα αρχίζει η βλεφαρόπτωση, ξέρετε. Επιβραδύνεται ο ρυθμός. Εξάλλου, καθώς έρχεται η νύχτα, οι γυναίκες σε παρακαλάνε να τους ανεβάσεις το φερμάρ. Ενώ παλιά σου λέγανε να το κατεβάσεις. Από ό,τι έχω καταλάβει, όλα εξαρτώνται από τις γυναίκες, Παίζει ρόλο τώρα, τι να λέμε, ξέρεις τώρα. Έχουν αλλάξει οι ρυθμοί, έχουν αλλάξει πάρα πολύ. Δεν στο είπα και πριν, ας πούμε, ότι κάποτε εδώ πέρα ήταν γεμάτο από ανθρώπους φεύγα. Τώρα υπάρχει pharmaceutical treatment, you know. Εντάξει. Εύα, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Θες να πας δίπλα του Σταύρο ή όχι?
Είναι η Alternative. Είναι η Alternative που τους μάθαμε από το ραδιόφωνο, τους μάθαμε από τις μουσικές τους, είναι δημοσιογράφοι, τους διαβάζουμε, σας ακούμε, σας βλέπουμε, σας απολαμβάνουμε γενικά. Επειδή πραγματικά εμένα προσωπικά με ξεσηκώνεις. Ναι. Να μας πεις την ιστορία, να μας μιλήσεις λίγο για αυτές τις μουσικές, να μας μιλήσεις λίγο για τη χορευτική, γιατί το έλεγες νωρίτερα, πλευρά της Αθήνας. Ναι, ακούσαμε αυτές τις πολύ ωραίες ιστορίες εδώ για τη Μαβίλη και για όλα τα μαγαζιά. Εγώ λατρεύω πάρα πολύ να ακούω τις ιστορίες για το Λόρα, ας πούμε, που είπε ο Κώστας ο Λιβαδάς. Αλλά εδώ, επειδή αναφέρθηκε πριν και το Σόντα, που ήταν το Plus Soda, ένα από τα μεγάλα κλαμπ της Αθήνας, ήταν το πρώτο dance club της Αθήνας. Άνοιξε στην πλατεία Μαβέλη το 1989 μέχρι το 1992, ήταν το Fuzz. Μοντέρνο, ένα κλαμπ που ήταν σε απευθεία σύνδεση με όσα συνέβαιναν τότε στο Λονδίνο, στη Νέα Υόρκη, μια μετεξέλιξη των δισκοτέκ των 70s και των 80s, έπαιζε τη μουσική που τότε παίζαν και στις μεγάλες μητροπόλεις του εξωτερικού, το house ας πούμε. Αν δεν κάνω λάθος, θα με διορθώσουν οι κύριοι, ήταν δίπλα στο Everest. Όχι, ευθεία εδώ πάνω. Ευθεία εδώ πάνω. Ήταν κάτι εντελώς καινούριο, με καινούρια νέα φυλή, που μόλις την ανακάλυψαν τα media και η τηλεόραση, την είπαν οι ravers, η Μάνα Raver κτλ. Αυτό το κομμάτι είναι Το κομμάτι της βραχιολάκι δεν εποχής. σου θυμίζει Ναι. κάτι. Είναι κομμάτι εκείνης της εποχής, είναι του 1991, οπότε πολύ πιθανό να έχει ακουστεί σε αυτό το ιστορικό κλαμπ το Fuzz. Δυνάμωσε το λίγο πάλι. Και μου λες γιατί δεν χορεύεις ρε παιδάκι μου, χόρεψε λίγο, σε παίρνουν τα φώτα, σε βλέπει ο κόσμος, τι εικόνα είναι αυτή. Είναι αυτό το τρομερό πρόβλημα που έχουμε στην Αθήνα. Ότι οι Αθηναίοι αργούν να ξεκινήσουν να χορέψουν. Βγαίνουν, κάθονται το ποτάκι, ποζάρουν, κοζάρουν, μιλάνε, κάνουν, πίνουν, ράνουν, αν παίζει μουσική, προσπαθείς, τους βλέπεις, κοίταξε με εδώ ο άνθρωπός σου. Αυτοί τίποτα. Και γιατί αργούνε, γιατί λένε η νύχτα είναι μεγάλη, λένε. Θέλω ένα τελευταίο σχόλιο, αν έχετε, ή αν έχετε, τώρα είναι η ώρα. Τα πρώτα μηνύματα για να συνεχίσετε να παίζετε έχουν έρθει, άρα θα παίξετε λίγο παραπάνω. Λίγο. Τίποτα. Έχετε κάποιο σχόλιο, να κλείσουμε, να ακούσουμε μουσική, αυτό πρέπει να κάνουμε, μας είμαστε Να ειλικρινείς. έχουμε καινούργιες αναμνήσεις. Να δημιουργούμε συνέχεια καινούργιες αναμνήσεις. Αυτό είναι το σχόλιο. Αυτό είναι πολύ όμορφο, είναι το πιο όμορφο. Και αυτό που είναι σημαντικό πάντα με εμάς είναι ότι πάντα στο τέλος της μέρας, ό,τι και αν έχει συμβεί, υπάρχει η ανθρωπιά και η εγκαρδιότητα αυτή που δεν μπορεί να την κλέψει κανείς από την Αθήνα με τίποτα. Θα πιάσεις κουβέντα με κάποιον που δεν το ξέρεις ανά πάσα στιγμή, 4 ώρα το πρωί και εδώ στη γωνία, ας πούμε. Και τα καλά πνεύματα της Μαβίλη, που εμείς τα ξέρουμε, κάθε φορά είναι κι άλλα. Τελευταία ήταν η υπέροχη μικροσκοπική κυρία Θεοδώρα, ετών 102, μία γιαγιά ελφ ξωτικό που προστάτευε εδώ την πλατεία. Πάντα να μας κρατάνε σε καλή διάθεση και σε καινούρια τεύχη. Εύη. Έχω κάτι παραπάνω να πω. Μου άρεσε πάρα πολύ το συνεχώς θα δημιουργούμε καινούριες αναμνήσεις. Θα κρατήσω αυτό από όλη τη βραδιά. Μου άρεσε πάρα πολύ σαν πρόταση. Με καινούριες μουσικές, με καινούριους ανθρώπους, με χαμόγελα. Πάντως σίγουρα θα συμφωνήσω στο ότι ο κόσμος στην Αθήνα δεν χορεύει τόσο εύκολα. Άμα χορεύει. Κύριε Οικονομίδη. Βίβα Μαβίλη, να είμαστε καλά και του χρόνου και Ξανά το έρθουμε. αντίχρονο, να είμαστε εδώ, να βρισκόμαστε, να χαμογελάμε. Αυτό, τίποτε άλλο. Από μια ηλικία και μετά, το να είσαι καλά έχει μεγάλη αξία. Αλλά όταν είσαι μικρός δεν το καταλαβαίνεις. Αυτό και του χρόνου που λένε είναι πολύ σημαντικό. Έφτασα πλησιάζω τα 60 και αρχίζω και καταλαβαίνω την αξία να είμαστε καλά. Αυτό. Εύα. Εγώ έχω να πω μόνο ότι επειδή υπόθηκε και
θίχτηκε μάλλον και το θέμα της ηλικίας, ότι όσο μεγαλώνουμε και εκείνο και τ' άλλο. Νομίζω ότι η Αθήνα είναι μια πόλη για όλους, έχεις να ανακαλύψεις, αλλά κυρίως ότι είναι, δεν ξέρω τώρα αν αυτή η λέξη ακούγεται κάπως, αλλά σε ξελογιάζει. Όσο βγαίνεις, τόσο ανακαλύπτεις, όσο ανακαλύπτεις, τόσο καταλαβαίνεις ότι δεν μπορείς να κλειστείς μέσα. Ξελογιάστρα. Το είπες πιο σωστά, το απέφυγα, αλλά με έφερε στο σωστό δρόμο. Ναι, και οπότε να ξελογιαστούμε. Να ξελογιαστούμε στην Αθήνα, λοιπόν. Όταν μια νύχτα ολόκληρη σου δίνεται, δεν τη ρωτάς ποτέ τι ώρα είναι. Δεν ξέρω αν κάποιος από εσάς θέλει να μοιραστεί κάτι μαζί μας. Ιδάλλως, να σας αποχαιρετήσουμε εμείς από εδώ. Παραμένουμε εδώ. Ο λόγος, η μουσική για την ακρίβεια στον Παναγιώτη και το Σταύρο. Αλήθεια, έχουν έρθει μηνύματα για να τους ακούσουμε. Και το ραντεβού μας στις 25 Σεπτεμβρίου στη Θεσσαλονίκη. Καλό υπόλοιπο.